και κύριοι, χαίρετε. Η διάσκεψη για το μέλλον της Ευρώπης εν μέσω της ρωσικής εισβολής στην Ουκρανία είναι το θέμα της απόψινής μας συζήτησης. Με φόντο τον πόλεμο που βρίσκεται σε εξέλιξη, θα δούμε πώς διαμορφώνεται η κατάσταση στην ευρωπαϊκή μας γειτονιά. Επίσης, θα αναδείξουμε θέματα κυβερνοασφάλειας απέναντι σε κυβερνοεπιθέσεις, ενώ στο πλαίσιο του ψηφιακού μετασχηματισμού θα μιλήσουμε για τις δυνατότητες θωράκισης από μηχανισμούς παραπληροφόρησης που κυριαρχούν κατά τη διάρκεια σειράξεων. Θα εστιάσουμε ακόμη στις προοπτικές για την ψηφιακή οικονομία και καινοτομία και την ανάπτυξη ψηφιακών δεξιοτήτων. Στο πρώτο μέρος της συζήτησης φιλοξενούμε τον Δημήτρη Κερίδη, αντιπρόεδρο της Επιτροπής Ευρωπαϊκών Υποθέσεων και συντονιστή της ελληνικής αντιπροσωπείας στη διάσκεψη για το μέλλον της Ευρώπης. Καλώς ήρθατε, ευχαριστώ που είστε κοντά μου, κύριε Γερίδη. Περιζήτητο σε αυτό το διάστημα. Είναι απολύτως κατανοητό. Και στο δεύτερο μέρος θα συνομιλήσουμε με τον Μάριο Κάτσι, τομεάρχη ψηφιακής διακυβέρνησης του ΣΥΡΙΖΑ, Προοδευτική Συμμαχία. Να δούμε όμως πρώτα ένα βίντεο με το μήνυμα του Προέδρου της Ουκρανίας, Βολοντίμιρ Ζελένσκι, την Τρίτη στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Δεν ξέρω πια πώς να χαιρετάω τον κόσμο. Δεν μπορώ να πω καλημέρα ή καλησπέρα. Έτσι είναι τα πράγματα. Διότι κάθε μέρα αυτή η μέρα μπορεί να είναι τελευταία και είναι τελευταία για πολλούς ανθρώπους. Μιλάω στο όνομα των συμπολιτών μου, των Ουκρανών, που υπερασπίζονται την ελευθερία. Θα τα καταφέρουμε. Θα νικήσουμε έναντι όλων. Χαίρομαι που εκφράστηκε αυτή η ευρωπαϊκή επιλογή της Ουκρανίας επίσης. Αυτός είναι ο στόχος μας. Πιστεύω ότι σήμερα δείχνουμε σε όλους το τι είμαστε. Ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση θα είναι πολύ πιο ισχυρή μαζί μας. Χωρίς εσάς βέβαια, η Ουκρανία θα βρεθεί μόνη. Εμείς δείξαμε ότι είμαστε δυνατοί. Δείξαμε ότι είμαστε τουλάχιστον όσο δυνατοί είναι οι υπόλοιποι Ευρωπαίοι. Αποδείξτε λοιπόν κι εσείς ότι είστε στο πλευρό μας. Ότι δεν θα μας εγκαταλείψετε. Αποδείξτε ότι είστε όντως Ευρωπαίοι. Και έτσι η ζωή θα νικήσει το θάνατο, το φως θα νικήσει το σκοτάδι. Μάλιστα, εμείς κύριε Κερίδη είμαστε πάντα συνδεδεμένοι ως τηλεόραση της Βουλής με το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Ήταν και η μέρα του ψηφίσματος από την πλευρά των Ευρωβουλευτών για την ενταξιακή προοπτική της Ουκρανίας, με ένα μήνυμα έτσι συγκλονιστικό από την πλευρά του Ζελένσκι. Και βέβαια από την πλευρά του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου και των Ευρωβουλευτών ήταν ένα μήνυμα συμβολικό αλλά και ουσιαστικό. Ουσιαστικά τι βλέπουμε μέσα από αυτό το μήνυμα, την ομή πραγματικότητα, την αλήθεια? Ναι, καταρχάς όμως βλέπουμε και κάτι άλλο στο οποίο αξίζει να σταθούμε για λίγο. Έναν ανθρώπινο, απλό, προσιτό, γλυκό, νέο, έναν από εμάς δηλαδή, Ζελένσκι, πρόεδρο της Ουκρανίας, ο οποίος κάνει μια καταλυτική αντίστοιξη με την εικόνα του Ρώσου Προέδρου, ο οποίος εμφανίζεται απόμακρος, μυστικοπαθής, σε απόσταση από τους υπόλοιπους κοινούς θνητούς, αυτοκρατορικός, γερασμένον, ολίγον απομακρυσμένος, να το πω έτσι κόσμια, από την πραγματικότητα. Νομίζω ότι αυτή η εικόνα κονιορτοποιεί όλα τα fake news του Κρεμλίνου και είναι κάτι το οποίο δεν είχε υπολογίσει, νομίζω, ο Ρώσος Πρόεδρος. Εκπέμπει ο Ζελένσκι ξαφνικά όλα όσα ήταν εναντίον του. Ναι, αυτό ήθελα να σας ρωτήσω. Όλα όσα ήταν εναντίον του. Πρόεδρο της Ουκρανίας. Ναι, τον είχαμε αδικήσει, τον είχαμε κακοχαρακτηρίσει, τον είχαμε υποτιμήσει. Εν πάση περιπτώσει, μέχρι τα ξημερώματα της περασμένης Πέμπτης εμφανίζονταν εκτός γηπέδου, εκτός. Δεν μπορούσε να το χειριστεί το γεωστρατηγικό. Εύνης χάριστον Πούτιν, αναδεικνύεται σε εθνικό ήρωα.
και ηγέτη της Ουκρανίας, γύρω από τον οποίο συσπυρώνεται η συντριπτική πλειοψηφία των Ουκρανών, αλλά και εκπέμπει μία εικόνα με την οποία ο μέσος Ευρωπαίος, ο μέσος Δυτικός, ο μέσος άνθρωπος όπου γίστε, σας έλεγα, μπορεί πιο, πολύ πιο εύκολα να συνδεθεί και να συμπάσχει από ότι με την εικόνα την κάπως αποκρουστική, να το πω έτσι, που εκπέμπει το Κρεμλίνο αυτές τις μέρες με αυτούς τους συμβούλους τους οποίους έχει σε απόσταση και τους οποίους επιτιμά, αν δεν πουν τη σωστή απάντηση, σαν μαθητές δημοτικού, για να μην πω κάτι χειρότερο. Ο Τζο Μπάιντεν τον χαρακτήρισε δικτάτορα και είπε ότι είναι απομονωμένος. Εσείς θεωρείτε ότι είναι απομονωμένος ο Ρώσος πρόεδρος? Καθώς να θυμίσουμε ότι ο Τζο Μπάιντεν τον είχε χαρακτηρίσει στο παρελθόν και δολοφόνο, κάτι ελαφρώς βαρύτερο. Οπότε δεν φίδεται τέτοιων χαρακτηρισμών και προφανώς στην Αμερική αυτή είναι η εικόνα πια που έχει δημιουργηθεί, όχι αδικαιολόγητα. Νομίζω ότι ο Πούτιν δεν περίμενε αυτή την άμεση αντίδραση των Δυτικών. Θεωρούσε ότι η Δύση είναι σε παρακμή, τα έλεγε εξάλλου, ότι είναι διαιρεμένη, διασπασμένη, ότι θα μπορέσει με τα fake news να παίξει με το φιλοπουτινικό στοιχείο που υπάρχει στις δημοκρατίες μας και έτσι θα εξουδετερώσει την όποια αντίδραση. Δεν ήταν αυτό, η Δύση συσπυρώθηκε, δεν διαφώνησε, ακόμα και ο Ορμπάν της Ουγγαρίας, ο οποίος ήταν ο Ευρωπαίος ο πιο κοντά στο Κρεμλίνο, συμφώνησε σε αυτές τις πολύ αυστηρές κυρώσεις πρωτοφανούς αυστηρότητας, οι οποίες πλήττουν ευθέως, πυρηνικά θα σας έλεγα, το χρηματοπιστωτικό σύστημα της Ρωσίας, δεσμεύοντας τα διαθέσιμα της Ρωσικής Κεντρικής Τράπεζας. Κάτι που δεν το περίμενε. Πυρηνικά όμως απειλεί και ο Πούτιν. Και θα έλεγα ότι είναι, όπως τον χαρακτηρίζουν, ο ηττημένος της υπόθεσης. Και αν ένας που αισθάνεται στριμωγμένος μπορεί να γίνει εξαιρετικά επικίνδυνος. Καλά κάνετε και το συνδέετε με την απειλή των πυρηνικών, γιατί αυτό δείχνει. Δείχνει το στρίμωγμα και δείχνει και την αδυναμία του να φτάσει να κουνάει το χαρτί των πυρηνικών. Κάτι που, να θυμίσω, ουδέποτε έκανε η Σοβιετική ηγεσία επί ψυχρού πολέμου, για να καταλάβουμε τώρα το μέγεθος του προβλήματος με το οποίο είμαστε αντιμέτωποι. Κοιτάξτε να δείτε, εάν περίμενε μια γρήγορη νίκη και γρήγορη κατάρρευση της Ουκρανικής κυβέρνησης πριν προλάβουν τα ιδιοσιογραφικά πρακτορία και εσείς οι δημοσιογράφοι να μεταδώσετε τις εικόνες φρίκης που βλέπουμε σήμερα και κάπως αυτό το πράγμα να ξεχαστεί και η Δύση να το καταπιεί και ο ρωσικός λαός να μην το πολύ καταλάβει τι ακριβώς συνέβη, διότι περί αυτού επρόκειτο. Ήταν απολύτως απομονωμένος από τα νέα ο ρωσικός λαός μέχρι τώρα. Τώρα είναι βεβαίως αναγκασμένος λόγω των νεκρών και των απολειών και των κοινωνικών δικτύων που δεν μπορεί να ελέγξει πλήρως, να αρχίσει να λέει κάποια πράγματα. Εάν όλα αυτά τα περίμενε, σε αυτά απέτυχε, δεν υπάρχει καμία αμφιβολία, και έμπλεξε, μπλέξαμε κι εμείς, μπλέξαμε όλοι, διότι δεν υπάρχουν εύκολοι διέξοδοι εδώ που φτάσαμε, διότι ακόμα και αν τα καταφέρει, εγώ πάω στο σενάριο ότι ο Ζελένσκι καταραίει, ότι επιβάλλει τη θέλησή του ο Πούτιν στο Κίεβο, ότι σταματάει αυτή η αιματοχυσία. Είναι προφανές ότι η επόμενη μέρα σημαίνει ότι θα έχεις μια ρωσόφιλη κυβέρνηση στο Κίεβο υπό τον έλεγχο του Πούτιν, η οποία θα στερείται πλήρους νομιμοποίησης. Οι Ουκρανοί ουδέποτε ήταν πιο Ουκρανοί από σήμερα. Αν ήταν, και θα έχεις και ένα αντάρτικο ουσιαστικά μέσα. Και θα έχεις μια διαρκή αμφισβήτηση, η οποία θα φτάσει και σε αντάρτικο, θα φτάσει και σε διαρκής πράξης βίας και σε έναν διαρκή στρατιωτικό καταναγκασμό, τον οποίο θα πρέπει να πληρώνει, θα πρέπει να τροφοδοτεί η Μόσχα από την Ρωσία και θα δηλητηριάζει διαρκώς τη σχέση μεταξύ Ρώσων και Ουκρανών. Μέχρι χθες υπήρχαν αρκετοί Ουκρανοί, κυρίως ρωσόφωνοι, αλλά όχι όλοι οι ρωσόφωνοι, οι οποίοι κοιτούσαν με συμπάθεια τη Μόσχα, να το πούμε αυτό, και με θαυμασμό. Σήμερα δεν υπάρχουν. Σήμερα υπάρχει μια συνολική αποστροφή για όλα αυτά τα αποκρουστικά που κάνει η Ρωσία. Όπως και στον υπόλοιπο κόσμο. Πάρτε παράδειγμα την Ελλάδα. Στην Ελλάδα, ξέρετε, πριν από μερικά χρόνια, σε δημοσκοπήσεις που δημοσιεύτηκαν, ο Πούτιν ήταν ο πιο δημοφιλής ηγέτης. Όχι μόνο διεθνής ηγέτης, και από τους Έλληνες ηγέτης. Ξεπερνούσε σε δημοτικότητα, έφτιανε το 75%. Σήμερα είναι ζήτημα αν μετράει 15%. Έχουμε κατάρρευση. Αν στην Ελλάδα, λοιπόν, η οποία έχει αυτούς τους ιστορικούς δεσμούς με τον ρωσικό λαό, που έχουμε τον πανάρχιο ελληνισμό της μαύρης θάλασσας στη Ρωσία και αλλού, έχουμε αυτή την κατάρρευση της εικόνας της Ρωσίας και του Πούτιν, καταλαβαίνετε τι συμβαίνει σε άλλες χώρες όπως η Πολωνία, η Φιλανδία, που συνορεύουν με το πρόβλημα, οι Βαλτικές και η υπόλοιπη Ευρώπη, εν πάση περιπτώσει. Άρα τώρα, σε αυτό απέτυχε προφανώς. Ναι. Ο πρόεδρος της Λευκορωσίας τώρα, τυχαία, ο Λουκασέγκο, τυχαία έδειξε αυτόν τον χάρτη με τους στόχους, όπου υπήρχε και ένα σημείο
που παρέπεμπε στην Μολδαβία και συγκεκριμένα στην Πεντιστερία. Ναι, η λανθάνουσα γλώσσα λέει την αλήθεια. Δείχνει τα ευρύτερα σχέδια. Ήταν όμως. Δείχνει τα ευρύτερα σχέδια, διότι εδώ τώρα κορυδευόμαστε. Αυτά όλα που μας είπε και ο Λαυρόφ, ότι εμείς απλώς θέλουμε να μην μπει η Ουκρανία στο ΝΑΤΟ. Ο Λαυρόφ μίλησε για δυνατότητα εξέβρεσης λύσης και ότι η Ουκρανία ουσιαστικά επηρεάζεται από τις ΗΠΑ. Ωραία, αλλά το βασικό είπε ότι εμείς αυτό θέλουμε, θέλουμε να μην μπει στο ΝΑΤΟ κτλ. Μα αυτά τα είχαν πάρει. Αυτά τα είχαν πάρει πριν εισβάλλουν. Γι' αυτό και οι περισσότεροι των αναλυτών έλεγαν ότι δεν πρόκειται να εισβάλλουν, γιατί αυτά που ζητάνε τα έχουν πάρει και δεν χρειάζεται, χωρίς καμία επιστολιά, χωρίς κανένα κόστος για τους ίδιους. Άρα εδώ ζητάνε κάτι πολύ περισσότερο, και ότι το ΝΑΤΟ ήταν η πρόφαση. Mm-hmm. Δεν υπήρχε ζήτημα να μπει η Ουκρανία άμεσα στο ΝΑΤΟ. Είναι μια συζήτηση που ξεκίνησε από το 8, σέρνεται και, εν πάση περιπτώσει, θέλει την ομοφωνία όλων των χωρών. Και ξέρουμε ότι μεταξύ των μελών του ΝΑΤΟ υπάρχουν αρκετές χώρες που είχαν πολλούς δισταγμούς και δεν θα συνενούσαν. Άρα εδώ έχουμε κάτι ευρύτερο. Και τι είναι το ευρύτερο? Η ανασύσταση μιας ρωσικής αυτοκρατορίας με την Ουκρανία και άλλες, έτσι, και άλλα κομμάτια της παλιάς Σοβιετικής Ένωσης και μια επιστροφή. Ουσιαστικά η γεωστρατηγική αναδιάρθρωση επιθυμεί έξι το μυαλό του. Ναι, αυτό που λένε οι ειδικοί ρεβιζιονισμό, αναθεωρητισμό, εγώ θα το ονόμαζα ρεβανσισμό, μια ιστορική εκδίκηση δηλαδή για την ήττα της Σοβιετικής Ένωσης στον ψυχρό πόλεμο. Ναι. Από αυτούς που τη ζήσανε τότε, ναι, στα 40 τους ο Πούτιν μαζί με τους συντρόφους του, ως τεράστιο ανεπούλωτο τραύμα, mm-hmm, και τώρα 30 χρόνια μετά στα γεράματά τους μπορούν να το επουλώσουν γυρνώντας το ρολόι της ιστορίας πίσω. Είχε αυταπάτες όμως και η Ευρώπη, υποτίμησε την υπόθεση της Κρυμαίας το 2014 και ευεδόθηκε μια κατάσταση η οποία οδήγησε εδώ. Διπλή αυταπάτη. Τα λάθη της δεκαετίας του 90, όταν χάθηκε πολύτιμος χρόνος και μια χρυσή ευκαιρία να ενσωματώσουμε τη Ρωσία και όπου κυριάρχησαν πιο εκδικητικές και τιμωρητικές απόψεις στη Δύση, πρέπει να είμαστε ειλικρινείς σε αυτό, έναντι της Ρωσίας τότε που ήταν στα χειρότερά της, και στη συνέχεια ένας απίστευτος εφησυχασμός, ο οποίος, για να τα λέμε όλα τώρα εδώ, γιατί έχουν ονοματεπώνυμο, mm-hmm, ήταν κατεξοχήν η πολιτική της Μέρκελ, η οποία σήμερα αποδομείται μαζικά. Στον ευρωπαϊκό τύπο υπάρχουν πολύ σκληρές κριτικές για αυτόν τον γεωστρατηγικό εφησυχασμό και για αυτή την προσπάθεια διαρκούς κατευνασμού της Ρωσίας. Υπάρχουν αυτοί στην Πολωνία, στις Βαλτικές, στην Μεγάλη Βρετανία, που σηκώνονται στο ΝΑΤΟ και λένε «εμείς σας τα λέγαμε και τώρα τα βλέπετε μπροστά σας». Και βεβαίως αυτή η πίεση οδηγεί σε αυτή τη στροφή 180 μοιρών που βλέπετε σήμερα στη Γερμανία κατ' εξοχήν, mm-hmm, με τον Σόλτς να ανακοινώνει τον διπλασιασμό των αμυντικών δαπανών, mm-hmm, και ούτω καθεξής. Λοιπόν, υπήρξαν μεγάλα λάθη, δεν υπάρχει εμβόλια. Για γεωστρατηγικές και γεωπολιτικές απειλές μίλησαν στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο η Ούρσουλα Φόντερ Λάιεν, ο Σαρλ Μισελ και ο Ζωζέπ Μπορέλ. Να παρακολουθήσουμε χαρακτηριστικά αποσπάσματα. It's not only Ukraine that's under attack. International law, rules-based international order, democracy, human dignity are also under attack. This is geopolitical terrorism, pure and simple. We must support Ukraine, and we are supporting Ukraine. We must protect peace, we must protect democracy and international law. I think this is the moment in which the geopolitical Europe is being born. Ça c'est l'acte de naissance de l'Europe géopolitique. Le moment où nous prenons conscience des défis auxquels nous faisons face, le moment auquel l'Europe doit faire face à ses responsabilités, le moment où nous prenons conscience que, pour la première fois depuis la fin de la Seconde Guerre mondiale, un pays invade un autre, et ce pays, il a de l'arme nucléaire. Inside Ukraine, a gruesome death count has begun. Men, women, children are dying once again because a foreign leader, President Putin, decided that their country, Ukraine, has no right to exist. And we will never, ever let that happen and never, ever accept that. The destiny of Ukraine is at stake, but our own fate also lies in the balance. We must show the power that lies in our democracies. We must show the power of people that choose their independent path
freely and democratically. This is our show of force. And today, a union of almost half a billion people has mobilized for Ukraine. Για τις ευθύνες της Ευρώπης μιλούν ουσιαστικά, κύριε Κερίδη. Αλλά και για την επόμενη μέρα. Και η αλήθεια είναι ότι ζούμε ιστορικές στιγμές, δεν πρέπει να το υποτιμούμε. Θα σας έκανα έναν παραλληλισμό αν ο Στάλιν και η πίεση του Στάλιν με τα πολεμικά οδήγησε στη γαλλογερμανική προσέγγιση που έγινε η βάση της ευρωπαϊκής ενοποίησης και αυτή η σχέση Δυτικής Γερμανίας τότε με Γαλλία υπό την πίεση των Σοβιετικών. Έτσι και σήμερα ο Πούτιν αφυπνίζει γεωστρατηγικά αυτή η πίεση της Ρωσίας. Αυτός ο φόβος θα σας έλεγα, γιατί πέρα από την οργή, πέρα από την απογοήτευση, πέρα από το αίσθημα που έχει ο Μακρόν ότι με κορόιδεψε ο Πούτιν, υπάρχει φόβος, υπάρχει αυθεντικός, ειλικρινής φόβος στους περισσότερους των Ευρωπαίων, κυρίως όσο πιο κοντά βρίσκονται στην Ρωσία, οι Φιλανδοί, mm-hmm. οι Βαλτικές, οι Πολωνοί, το καταλαβαίνουμε όλοι. Και ο φόβος, ξέρετε, κινητοποιεί. Και σήμερα βλέπουμε αυτή την αφύπνιση που την παλεύαμε εμείς οι Έλληνες εδώ και δεκαετίες και τη ζητούσαμε τα τελευταία χρόνια μετεπιτάσιος και τώρα βλέπετε αυτή τη στροφή της Γερμανίας, τη στροφή της Σκανδιναβίας, Φιλανδία και Σουηδία με αριστερές κυβερνήσεις να υπερδιπλασιάζουν τους αμυντικούς τους προϋπολογισμούς και να συζητούν για ένεξη στο ΝΑΤΟ. Ναι. Mm-hmm. Είναι τα αντίθετα αποτελέσματα, θέλω να πω, από αυτά. Αν επιδίωκε ο Πούτιν μια διαιρεμένη Ευρώπη με την οποία θα μπορεί διμερώς να κάνει αυτά που θέλει και γεωστρατηγικά αμέριμνη και φυσικασμένη, έχει ακριβώς το αντίθετο αποτέλεσμα. Ένα άλλο σημείο που θα πρέπει να δείξουμε είναι ο ρόλος της Κίνας. Η Κίνα κρατά ίσες αποστάσεις. Θεωρείτε ότι υπάρχει περίπτωση να δημιουργηθεί ένας άξονας, μια συμφωνία ανάμεσα στην Ρωσία και την Κίνα, η οποία θα έχει άλλες προεκτάσεις? Η Κίνα είναι μεγάλη κερδισμένη από όλη αυτή την υπόθεση. Δεν πρέπει να έχουμε καμία αμφιβολία και πάρα πολύ ψύχρεμα να δούμε την πραγματικότητα. Διότι μεταφέρει την ένταση από τον Ειρηνικό στην Ευρώπη, φέρνει σε σύγκρουση τη Ρωσία με τη Δύση και φέρνει τη Ρωσία πολύ κοντύτερα στην Κίνα ως υποτακτικός της Κίνας. Μην έχουμε καμία αμφιβολία. Η Ρωσία δηλαδή απομακρύνεται μένα από τη Δύση και είναι αναγκασμένη κάπου να ακουμπήσει και γεωστρατηγικά και οικονομικά. Προφανώς η Κίνα είναι ο έτερος πόλος. Αλλά όσο υποτακτικός της, με ό,τι αυτό σημαίνει για τη Ρωσία και για την ανισομερή σχέση από τη μια λίγες εκατοντάδες χιλιάδες Ρώσοι, ενώ στο σύνορο εκεί το Ασιατικό στη Σιβηρία και από την άλλη τα εκατομμύρια των Κινέζων που γίνονται όλο ένα και πιο ισχυροί οικονομικά και ευρύτερα πολιτικά. Άρα η Κίνα είναι ωφελημένη. Ένα. Η Κίνα θέλει να το αφήσει αυτό να κάνει τον κύκλο του δύο. Κρατάει μια εφεκτική στάση όπου στηρίζει μεν τη Ρωσία, αλλά δεν μπορεί και τελείως ανοιχτά, διότι είναι υπέρ της διατήρησης συνόρων. Είναι μια βεσφαλιανή δύναμη που δεν θέλει την ανατροπή του διεθνούς συστήματος ακόμα. Ναι. Δεν αισθάνεται αρκετά. Παρατηρεί δηλαδή. Παρατηρεί και περιμένει και έχει υπομονή και μετράει το χρόνο σε αιώνες. Οι Κινέζοι έχουν τη δυνατότητα, σε αντίθεση με κάποια πιο νεανικά έθνη, να έχουν ορίζοντάς τους να είναι χιλιετίες, έτσι δεν είναι? Λοιπόν, με υπομονή γεωστρατηγική παρατηρεί και εκμεταλλεύεται. Στο τέλος υπάρχει και η περίπτωση να αναγκαστούμε να προστρέξουμε στις υπηρεσίες της Κίνας, διότι εδώ που φτάσαν τα πράγματα σε αυτό το απόλυτο αδιέξοδο και κάθομαι και εγώ και σκέφτομαι ποιος θα μπορούσε να είναι ένας διαμεσολαβητής, ένας διάδρομος αποκλιμάκωσης τον οποίο θα μπορούσε να κάνει αποδεκτό ο Πούτιν. Και επειδή δεν τον βλέπω εδώ στα δυτικά, καθώς η σχέση πλέον έχει τρωθεί πάρα πολύ, ίσως ο Κινέζος στο βάθος του τούνελ και με πάρα πολλές επιφυλάξεις, δεν είμαι καθόλου σίγουρος γι' αυτό, αλλά ίσως είναι μια ελπίδα να βρεθεί αυτός ο διάδρομος μιας έντιμης μέσα σε εισαγωγικά, χωρίς να χάνει γόητρο υποχώρησης του Πούτιν, προκειμένου να αποκατασταθεί μια στοιχειώδη σταθερότητα. Διαφορετικά έχουμε μπλέξει και είμαστε σε ένα πολύ μεγάλο αδιέξοδο. Mm-hmm. Αλλά ένας απομονωμένος και στριμωγμένος Πούτιν κλείνει και την όρεξη άλλων που θα μπορούσαν να είναι μιμητές του. Είπαμε τη μία περίπτωση, να πάμε και στην περίπτωση του. Κοιτάξτε, αντικειμενικά.
Ειδικά τώρα και ψύχρεμα, η Ελλάδα και όλοι εμείς που είμαστε υπέρ της σταθερότητας, του status quo, του διεθνούς δικαίου, της μη αλλαγής βίαιης, αλλαγής συνόρων και όλης αυτής της απίστευτης αναταραχής που προκαλεί η Ρωσία, στην ουσία της ανατίναξης του διεθνούς συστήματος όπως το ξέραμε, γιατί η Ρωσία δεν είναι μικρός παίκτης, δεν είναι ένας περιθωριακός παίκτης, δεν είναι Βόρεια Κορέα, είναι μόνιμο μέλος του Συμβουλίου Ασφαλείας με δικαίωμα βέτο. Δεν μπορεί να λειτουργήσει ο ΙΕ με τη Ρωσία. Το να έχει ένα τέτοιο κράτος, τη μεγαλύτερη χώρα στον κόσμο σε έκταση, τη μεγαλύτερη πυρηνική δύναμη, έχει τις περισσότερες πυρηνικές κεφαλές. Με αυτόν τον κεντρικό ρόλο που παίζει το διεθνές σύστημα να στρέφεται εναντίον του, καταλαβαίνετε ότι μιλάμε για όχι απλώς κλειδονισμό. Θεωρώ ανατίναξη από ένα σημείο και μετά. Άρα τα πράγματα είναι πάρα πολύ, σοβαρά. Τη στάση του Ερντογάν πώς την κρίνεται? Έχουμε λοιπόν, δηλαδή, αυτό ήθελα να πω. Αποδέχεται και τη συνθήκη του Μοντρέ και την εφαρμόζει στα στενά. Δεν αποδέχεται την συνθήκη της Λοζάνης. Ωραία. Όμως είναι δύο συνθήκες οι οποίες είναι μία δίπλα στην άλλη. Προφανώς. Αλλά πριν πούμε ακριβώς αυτά, εμείς είμαστε υπέρ και όλοι σαν εμάς, να υποστεί μεγάλο κόστος ο Ρώσος για αυτό που έκανε. Να μην περάσει αναπάντητο. Διότι αν είναι αναπάντητο και το καταπιούμε η διεθνής κοινότητα, τότε αποθρασύνουμε τον επόμενο μιμητή τέτοιου τύπου. Φαίνεται ότι δεν υπάρχει αυτή η πρόθεση. Ναι, πάντως. Δηλαδή, εάν, φαντάζομαι ο Ερντογάν βλέπει ότι αν η ρωσική οικονομία, που είναι τόσο πιο δυνατή από τη δικιά του, η οποία είναι εξαιρετικά ευάλωτη, ιδίως αυτή την περίοδο, που έχει αυτά τα διαθέσιμα, που έχει τους φυσικούς πόρους όπως το φυσικό αέριο και το πετρέλαιο και είναι πλεονασματική στις εξωτερικές της συναλλαγές η ρωσική οικονομία. Έχει πλεόνασμα στο εμπορικό ισοζυγείο, δεν είναι ελλειμματική, άκρως ελλειμματική όπως η Τουρκία. Αν μια τέτοια οικονομία μπορεί μέσα σε λίγες ώρες να υποστεί αυτόν τον κλειδονισμό και είναι μόνο η αρχή από τις κυρώσεις των δυτικών, φαντάζομαι ότι στο μυαλό του βλέπει τι μπορεί να υποστεί η Τουρκία, να διαλυθεί η τουρκική οικονομία. Και αυτό ίσως είναι ένα θετικό μέσα σε αυτόν τον ζόφο. Όπως θετικό είναι ότι θα δυσκολευτεί πάρα πολύ να μιλήσει για αναθεώρηση συνθήκων. Είναι προφανές αυτό, διότι τώρα δεν είναι μόνο ο Έλληνας, έτσι δεν είναι, στο Συμβούλιο το Ευρωπαϊκό ή στο ΝΑΤΟ. Θα σηκωθεί ο Φιλανδός, θα σηκωθεί ο Εστονός και θα αρχίσει τις φωνές. Ο Πολωνός κάτι χειρότερο από φωνές, διότι αυτή τη στιγμή το κλίμα για κάθε υποψία αναθεωρητισμού στην Ευρώπη και στη Δύση, στο δυτικό στρατόπεδο, είναι κάτι παραπάνω από αρνητικό. Και αν παρόλα αυτά μιλήσει για αποστρατικοποίηση, καταλαβαίνετε ότι αυτή την ώρα που έχουμε επαναστρατικοποίηση και υπερστρατικοποίηση, δεν θα είναι μόνο ο Έλληνας ο οποίος θα μιλήσει, θα είναι και όλοι αυτοί. Άρα γι' αυτό και τον βλέπετε κάπου μαζεύεται. Είναι καλή συγκυρία για να μιλήσει ο Έλληνας Πρωθυπουργός με τον Τουρκο Πρόεδρο, όπως πρότεινε ο κ. Βενιζέλος. Κοιτάξτε, για την Ουκρανία να μιλήσουν. Ναι, είναι πολύ σημαντική η διευκρίνηση για να μην δημιουργούμε παρεξηγήσεις. Το έχει υπογραμμίσει ο κ. Βενιζέλος. Προφανώς πρέπει ο διάβολος να είναι ανοιχτός, όπως ήταν ανοιχτός, να σας θυμίσω, με την κρίση του Αφγανιστάν και την προσφυγική ροή η οποία αυτή προκάλεσε τότε το Σεπτέμβριο και υπήρξε επικοινωνία και τηλεφώνημα μεταξύ των δύο αρχηγών και ενδεχομένως και σήμερα εξαιτίας της Ουκρανίας θα μπορούσε κάτι τέτοιο για την Ουκρανία να γίνει. Ωστόσο, το σημαντικό που πρέπει να πούμε είναι ότι ο Ερντογάν βρίσκεται ανάμεσα στις δύο βάρκες. Είναι πολύ εκτεθειμένος στον Ρώσο και γεωστρατηγικά και οικονομικά. Επιχειρεί να εξαντλήσει όλη του την ευελιξία προκειμένου να ισορροπήσει και να μην προκαλέσει ρήξη ούτε με τους μεν ούτε με τους δε. Δεν βάζει κυρώσεις αλλά κλείνει τα στενά και ούτω καθεξής. Δικιά μας δουλειά τώρα είναι και το κάνουμε και το κάνει ο Κυριάκος Μητσοτάκης και συνολικά η κυβέρνηση, ο Νίκος Δένδιας και οι υπόλοιποι. Είναι να αυξήσουμε το κόστος αυτού του ανατολίτικου χορού που θέλει να χορέψει ο Ερντογάν και να πούμε στους δυτικούς αυτό που είπε ο Μητσοτάκης ήδη στο ΝΑΤΟ, ότι δεν μπορεί τις κυρώσεις να τις βάζουμε μόνο εμείς, θα τις βάλει συνολικά η Δύση και ο άλλος να είναι μαυραγωρίτης, δηλαδή να κερδίσει. Διότι τώρα τι συμβαίνει, κλείσαμε τους εναέριους χώρους όλοι μας και πετάνε μέσω Κωνσταντινούπολης. Έρχονται στην Κωνσταντινούπολη που είναι ανοιχτά και από εκεί εκμεταλλεύονται, δηλαδή κάνει χρυσές δουλειές οι Τέρκοι και το αεροδρόμιο της Κωνσταντινούπολης από αυτό. Άρα όλα αυτά είναι προς καταγγελία, είναι προς στιγματισμό και είναι για να έχουμε την Τουρκία απολογούμενη ότι, και αυτά ξέρετε πουλά, μετράνε, μετράνε στο Κογκρέσο. Μπορεί κάποιοι στο administration το αμερικανικό να θέλουν και να καταλαβαίνουν και ότι η Τουρκία και τα λοιπά, αλλά εγώ θα πάω σε μια εβδομάδα στην Αμερική, θα έχουμε συναντήσεις με τον Μενέντες, με τον Βαχόλεν, με τους υπόλοιπους γερουσιαστές και εκεί πραγματικά το κλίμα είναι βαρύ για αυτή τη στάση της Τουρκίας και αυτό πρέπει
πρέπει διαρκώς να το καλλιεργούμε σε όλα τα επίπεδα. Σε επίπεδο Προέδρου Biden, ο Μητσοτάκη, σε επίπεδο Blinken, ο Δένδιας, σε επίπεδο κοινοβουλευτικό, εμείς οι βουλευτές. Ένα άλλο ζήτημα είναι η ενεργειακή αυτονομία της Ευρωπαϊκής Ένωσης, η οποία πλέον την απασχολεί πάρα πολύ σοβαρά. Πάμε να δούμε αποσπάσματα πάλι από την Ολομέλεια του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου και επιστρέφουμε. We will not abandon the defense of our human rights and freedom because we are more or less dependent on Russia. And we have to start working quickly, as the Commission has proposed, in order to cancel this dependency. We pay $700 million for the world for gas and oil and coal imports from Russia. And every year we import 200 billion cubic meters of gas. We have to increase renewables, President said, have renewed hydrogen. Our investments today will make us more independent tomorrow. And I'm thinking first and foremost about our energy security. We simply cannot rely so much on a supplier that explicitly threatens us. And this is why we reached out to other global suppliers, and they responded. Norway is stepping up. In January, we had the record supply of LNG gas. We're building new LNG terminals and working on interconnectors. But in the long run, it is our switch to renewables and hydrogen that will make us truly independent. We have to accelerate the green transition because every kilowatt hour of electricity Europe generates from solar, wind, hydropower or biomass reduces our dependency on Russian gas and other energy sources. This is a strategic investment. Το θέμα, κύριε Κερίδη, της ενεργειακής επάρκειας και της ενεργειακής αυτονομίας απασχολεί κάθε κράτος μέλος πλέον και η δική μας η κυβέρνηση κάνει ενέργειες σε αυτή την κατεύθυνση. Ναι, έτσι είναι. Πρέπει να επιταχύνουμε την πράσινη μετάβαση και εμείς εδώ στην Ελλάδα, γιατί είναι ο δικός μας πλουτοπαραγωγικός πόρος, ο φυσικός μας πόρος που δεν εξαρτάται από εισαγωγές και διεθνείς τιμές, ο ήλιος, ο αέρας. Έχουν γίνει πολλά και θα γίνουν ακόμα περισσότερο. Διασυνδέσεις, διότι αυτά για να λειτουργήσουν χρειάζονται διασυνδέσεις, μεγάλες επενδύσεις, έξυπνα δίκτυα, διασύνδεση των νησιών μας, διασύνδεση της Ελλάδας με την Ευρώπη, ώστε να είμαστε μέρος της ενιαίας ευρωπαϊκής αγοράς και να εκμεταλλευόμαστε τις χαμηλότερες τιμές, όπως αυτές διαμορφώνονται λόγω ανταγωνισμού στην ευρύτερη αγορά. Υπάρχουν πάρα πολλά πράγματα να γίνουν και πρέπει να κινηθούμε προς αυτή την κατεύθυνση χωρίς ιδιοληψίες στην Ευρώπη, διότι υπήρξαν σε κάποια σημεία κάποιες βιασύνες τις οποίες τώρα σήμερα τις πληρώνουμε υπερεξάρτησης από το ρωσικό φυσικό αέριο. Υπάρχει το LNG, υπάρχουν εναλλακτικές, οι οποίες όμως χρειάζονται κάποιο χρόνο, δεν υπάρχει καμία αμφιβολία, και στο βραχυπρόθεσμο διάστημα θα υπάρξει κάποιο κόστος για τον Ευρωπαίο καταναλωτή. Πρέπει να είμαστε ειλικρινείς σε αυτό. Έχουμε μια και αναζητείτε και μια λύση ευρωπαϊκή σε αυτό. Ευρωπαϊκή λύση, βεβαίως, που να απαλύνει κατά το δυνατόν αυτό το κόστος της ενεργειακής κρίσης. Όμως, το σημαντικό που πρέπει να το υπογραμμίσουμε και το λένε όλες οι ευρωπαϊκές ηγεσίες, ότι απέναντι στα ζητήματα ασφάλειας, σταθερότητας, ειρήνης, αποφυγής πολέμου και αρχών όπως τίθονται πια σήμερα υπαρξιακά για την Ευρώπη, αυτό το κόστος που καλούμαστε να πληρώσουμε για να απαντήσουμε στο ρωσικό εκβιασμό είναι το ελάχιστο που η δικιά μας γενιά οφείλει να κάνει αν θέλουμε να είμαστε ελεύθερες δημοκρατικές κοινωνίες και να διατηρήσουμε αυτόν τον δυτικό, να πούμε, πώς αλλιώς να το πω, φιλελεύθερο δημοκρατικό τρόπο ζωής. Εμείς οι Έλληνες, οι οποίοι ήμασταν οι προτεργάτες, δεν αναφέρομαι μόνο στην κλασική Ελλάδα, αλλά και στη σημερινή εποχή, στη σύγχρονη εποχή, οι προτεργάτες αυτών των αξιών και ιδεών εδώ στην περιοχή μας, σε μια δύσκολη περιοχή, όπου δεν έχουν ανθίσει τόσο πολύ στη γωνιά της Ευρώπης, εδώ τον ανατολικό της άκρο, είμαστε και από άποψη αξιών και από άποψη συμφέροντος ταγμένοι σε αυτή την αποστολή και έτσι πρέπει να συνεχίσουμε όπως πορευτήκαμε όλα τα 200 χρόνια, πάντοτε όπως είπε και ο Πρωθυπουργός, τα 200 χρόνια του ελεύθερου βίου μας, πάντοτε στη σωστή πλευρά της ιστορίας. Κλείνοντας, και επειδή είναι σε εξέλιξη διάσκεψη για το μέλλον της Ευρώπης, η οποία θα ολοκληρωθεί τον Μάιο. Θα ήθελα να μου πείτε για τον ψηφιακό μετασχηματισμό που έγινε μια ενδιαφέρουσα συζήτηση στην Γερουσία, η οποία, ο οποίος αφορά
πάρα πολλούς κλάδους και είναι και η πρόκληση για το μέλλον. Ποιες είναι οι κίνδυνοι που αντιμετωπίζουμε, όπως η προπαγάνδα, τα fake news, οι κυβερνοεπιθέσεις, τα κρυπτονομίσματα που δίνουν και μια διαφυγή στους Ρώσους ολιγάρχες για να κάνουν συναλλαγές με άλλους τρόπους, αλλά και ποια είναι τα θετικά ως προς την κατεύθυνση των ψηφιακών δεξιοτήτων, ενός νέου μοντέλου επιχειρηματικού. Είμαστε ακόμα στην αρχή, μιας πραγματικά ψηφιακής επανάστασης. Αλλάζει ο τρόπος της ζωής μας, όλα πλέον περνάνε σε έναν κυβερνοχώρο, αν όχι όλα, πάρα πολλά από τις δραστηριότητές μας, χάνουν την φυσική διάσταση που είχαν και περνάνε μέσα από το ίντερνετ, τα δίκτυα και ούτω καθεξής, αυξάνοντας την παραγωγικότητα, κάνοντας τη ζωή μας πιο εύκολη, καλύτερη και ούτω καθεξής, αλλά προφανώς υπάρχουν και πολλοί κίνδυνοι στην ιδιωτικότητα, στα fake news που τα είδαμε να υπονομεύουν τις φιλελεύθερες δημοκρατίες μας, διότι καιροφυλακτούν οι εχθροί, στην ψηφιακή ανισότητα και τον ψηφιακό αναλφαβητισμό που αφήνει ένα κομμάτι της κοινωνίας εκτός και ολόκληρες χώρες και περιοχές που έχουν μείνει πίσω και ούτω καθεξής. Γι' αυτό και η Ευρώπη έχει ένα ολοκληρωμένο σχέδιο και στο Ταμείο Ανάκαμψης έχουν προβλεφθεί πολύ μεγάλες επενδύσεις στον τομέα αυτό. Φεύγουμε από τα παλιά ΕΣΠΑ που ήταν δρόμοι ντουβάρια, τσιμέντο, πώς να το πούμε, τούβλα και μπαίνουμε τώρα σε ένα διαφορετικό επενδυτικό πλαίσιο, μοντέλο, το οποίο δίνει έμφαση ακριβώς σε αυτό, που δεν είναι εύκολο, διότι και παράλληλα έρχονται και ρυθμιστικά πλαίσια και νέοι κανονισμοί, συμπληρωματικοί των άλλων, γιατί όλα εξελίσσονται. Πρέπει. Ναι, ναι. Και είμαστε πολύ περισσότερο σήμερα υποψιασμένοι και επειδή αναφερθήκαμε και πριν και στο Ουκρανικό, το πώς δηλαδή αυταρχικά καθεστώτα της Ανατολής χρησιμοποιούν το διαδίκτυο, τα fake news, συστηματικά για να υπονομεύουν τις δημοκρατίες μας εκ των ΕΣΟ. Νομίζω... Ναι, η προπαγάνδα ήταν πάντα ένα όπλο. Όλοι, ναι. Πόλεμο απλώς, από όλες τις πλευρές. Σίγουρα, έτσι είναι, απολύτως. Το πρώτο θύμα του πολέμου είναι η αλήθεια, όπως έχουν πει στο παρελθόν. Όμως το διαδίκτυο δίνει τρομερές δυνατότητες προπαγάνδας και γι' αυτό είμαστε εμείς εδώ. Και σε επίπεδο πολιτικής, αλλά και σε επίπεδο δημόσιου λόγου, θέλω να πω, για να την αντιμετωπίζουμε με επιχειρήματα, με ψυχραιμία, με σύνεση και με αίσθηση του εθνικού χρέους και καθήκοντος. Κύριε Κερίδη, σας ευχαριστώ πολύ για τη συζήτησή μας. Εγώ, να είστε καλά. Πάντοτε τη χαίρομαι, η αλήθεια είναι. Και πραγματικά στο κανάλι της Βουλής μπορούμε και έχουμε το χρόνο να, εν πάση περιπτώσει, να το πω κομψά, ολοκληρώνουμε τη σκέψη μας, διότι καμιά φορά... Ναι, μπορείτε να αναπτύξετε όλα τα θέματα με μια ηρεμία. Ναι, ναι. Και για να καταλάβει και ο κόσμος τι του λέμε. Έτσι είναι. Σας ευχαριστώ πολύ. Και εγώ. Και εμείς να παρακολουθήσουμε ένα απόσπασμα από την τοποθέτηση της Μαργκρέτε Βεστάγκερ. Είναι η εκτελεστική αντιπρόεδρος της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, αρμόδια για την προετοιμασία της Ευρώπης για την ψηφιακή εποχή. Αλλάζει το σκηνικό των εξωτερικών μας σχέσεων. Είναι μια καμπή, μια τρομερή αλλαγή στην ιστορία αυτή τη στιγμή. Εμείς στην Ευρωπαϊκή Ένωση πιστεύουμε στην εθνική κυριαρχία, στην αυτοδιάθεση, στο σεβασμό του κάθε ατόμου και εδώ ακριβώς λαμβάνει χώρα αυτή η τρομερή επιθετικότητα εκ μέρους των Ρώσων και καταλήγει στην θυσία των Ουκρανών, του λαού της Ουκρανίας, κάτι το οποίο μας ενώνει, κάτι που ενισχύει το σκοπό μας, το να ζούμε δηλαδή σε δημοκρατία και να παλεύουμε για αυτήν. Υπάρχει αυτή η δυνατότητα να φτιάξουμε ένα χώρο όπου θα μπορούμε να είμαστε, να επικοινωνούμε, να συνδεόμαστε, όντας όμως προστατευμένοι από τις ψηφιακές απειλές τις οποίες γνωρίζουμε. Και βεβαίως ο κανονισμός και η ρύθμιση της τεχνητής νοημοσύνης. Η τεχνητή νοημοσύνη πρέπει να είναι ασφαλής. Θα πρέπει να ενθαρρύνουμε τη συμμετοχή στο ψηφιακό δημόσιο
δημόσιο χώρο, θα πρέπει να ενισχύσουμε την ασφάλεια και την βιωσιμότητα του ψηφιακού μας μέλλοντος. Αλλά θέλουμε, για να τα επιτύχουμε όλα αυτά, πρέπει να δημιουργήσουμε ένα πλαίσιο το οποίο θα διευκολύνει projects, έργα μεγάλης κλίμακος που θα ενέχουν πολλά κράτη-μέλη, έτσι ώστε αυτά να μπορούν να υποφελούνται από τις τεχνολογίες, γιατί αλλιώς δεν θα μπορούν να αναπτύξουν τις δικές τους τεχνολογίες. Έχουμε θέσει πολλούς συγκεκριμένους μετρήσιμους στόχους στην δεκαετία της επικοινωνίας και θέλουμε να τους έχουμε επιτύχει μέχρι το 2030. Οι επενδύσεις στο μέλλον απευθύνονται ακριβώς αυτούς τους τέσσερις πυλώνες της ψηφιακής δεκαετίας που ανέφερα προηγουμένως και θα ήθελα να σας συγχαρώ στην Ελλάδα για το σχέδιο ανθεκτικότητας και ανάκαμψης στην Ελλάδα. Ήταν από τα πρώτα που εγκρίθηκαν, ένα σχέδιο 30 δις, εκ των οποίων 7 δισεκατομμύρια θα δαπανηθούν στον ψηφιακό μετασχηματισμό. Αυτή τη στιγμή βέβαια οι υπηρεσίες της Ευρωπαϊκής Επιτροπής παρακολουθούν πολύ προσεκτικά για να δουν κατά πόσον χρησιμοποιούνται κρυπτονομίσματα για να παρακάμπτουν τις κυρώσεις που έχουν επιβληθεί στο ρωσικό κράτος. Γιατί όπως ξέρετε, σκοπός των κυρώσεων είναι να εξαντλήσουν τα οικονομικά αυτής της μηχανής πολέμου που μάχεται κατά των ανδρείων, των γενναίων ανθρώπων της Ουκρανίας. Στο σημείο αυτό θα ήθελα να καλωσορίσω τον Μάριο Κάτσι από τον ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία, είναι τομεάρχης ψηφιακής διακυβέρνησης. Κύριε Κάτσι, καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκα, ευχαριστώ για την πρόσκληση. Να είστε καλά και εγώ σας ευχαριστώ που είστε κοντά μας. Είχαμε την ευκαιρία να κάνουμε μια συζήτηση στην Βουλή σήμερα για την ψηφιακή διακυβέρνηση και για τον ψηφιακό μετασχηματισμό. Βέβαια, αυτό γίνεται στο πλαίσιο της διάσκεψης για το μέλλον της Ευρώπης και είμαστε σε μια Ευρώπη η οποία βρίσκεται στη δίνη ενός πολέμου. Νομίζω ότι μας έχει βάλει σε μια κατάσταση pause, θα το έλεγα. Έχουμε μια παύση αυτή τη στιγμή. Έχετε δίκιο. Πηγαίναμε να πάμε ορμητικά στην επόμενη μέρα. Έχετε δίκιο. Η συνθήκη η οποία βιώνουμε στην Ευρώπη αυτή τη στιγμή κάθε άλλο παρά ευίωνη είναι. Είναι ζωφερή. Και δεν μπορεί να μας κάνει κάτι παραπάνω εκτός από το να θέσουμε ξανά το ερώτημα για το μέλλον της Ευρώπης. Είναι τόσο επίκαιρο, αλλά σε άλλη βάση όμως πλέον. Ακριβώς. Δυστυχώς ή ευτυχώς. Καταρχήν να καταδικάσω και εγώ με τη σειρά μου και οφείλω να το κάνω σε κάθε δημόσια τοποθέτησή μου την ρωσική εισβολή στην Ουκρανία, η οποία καταπατά το διεθνές δίκαιο, αμφισβητεί κυριαρχικά δικαιώματα και την ανεξαρτησία ενός κυρίαρχου κράτους, όπως επίσης να αναδείξουμε και την συμπαράσταση και την αλληλεγγύη μας στο δράμα που βιώνει ο ουκρανικός λαός. Εμείς, ξέρετε, ως χώρα, ως Ελλάδα, είμαστε απολύτως γνώστες το τι σημαίνει εισβολή. Το βιώσαμε στην Κύπρο, να καταπατώνται τα κυριαρχικά δικαιώματα, να υπάρχει αμφισβήτηση του διεθνούς δικαίου, όπως επίσης γνωρίζουμε και τι σημαίνει και προσφυγιά. Γιατί όλο αυτό το διάστημα, μην ξεχνάμε, όλα αυτά τα χρόνια η Ελλάδα ως πρώτη γραμμή της Ευρώπης έχει δεχθεί κύματα προσφύγων από όλη την ευρύτερη περιοχή που βρίσκεται σε τεράστια στάθεια. Και εδώ μιλάμε για λίγες μέρες και έχουμε πάνω από 1 εκατομμύριο πρόσφυγες. Ακριβώς. Άρα αυτό ακριβώς μας δίνει και τον τόνο, το μήνυμα, το τι έχει να αντιμετωπίσει η Ευρώπη την επόμενη μέρα. Τουλάχιστον βλέπετε ότι είχε αντανακλαστικά η Ευρωπαϊκή Ένωση γρήγορα. Όχι, όχι, κατόπιν εορτής. Δυστυχώς η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι κατώτερη των περιστάσεων και ειδικά σε ζητήματα εξωτερικής πολιτικής και διπλωματίας εξαιρετικά αργή. Εννοείται, δεν είδε τον κίνδυνο πριν. Εγώ μιλώ για μετά την εισβολή. Για την ταχύτητα αντίδρασης. Κυρία Κουλούρη, το θέμα ήταν να αναλάβει εκείνες τις απαραίτητες διπλωματικές πρωτοβουλίες, ούτως ώστε να επιδιώξει με όλα τα μέσα διπλωματία και το διάλογο, να επικρατήσει η ειρήνη. Η Ευρώπη λοιπόν δεν πήρε καμία πρωτοβουλία σε αυτό. Τώρα, κατόπιν εορτής, αν και εφόσον αναλαμβάνει πρωτοβουλίες,
Εντάξει, σωστό είναι και εμείς τις υποστηρίζουμε σαφέστατα. Αλλά σε κάθε περίπτωση, καλό θα ήταν να μην είχε γίνει αυτή η εξέλιξη και η Ευρώπη έπρεπε εγκαίρως να είχε προετοιμάσει και να είχε προετοιμαστεί για κάθε αρνητικό ενδεχόμενο. Για παράδειγμα, η εξάρτησή της από την ενέργεια, από το φυσικό αέριο, από το ρώσικο φυσικό αέριο, είναι ένα ζήτημα το οποίο πρέπει να απασχολήσει. Η ενεργειακή φτώχεια δηλαδή και η ενεργειακή ήδη κρίση. Στο επίπεδο της Ευρωπαϊκής Ένωσης και μάλιστα καθυστερημένα, θα έλεγα εγώ. Αλλά τέλος πάντων πρέπει να επιληθεί και αυτό το ζήτημα. Δεν μπορεί να γίνει από μία μέρα στην άλλη. Η Ευρώπη οφείλει πάντως να αναπτύξει ανεξάρτητη και σταθερή φωνή στην εξωτερική της πολιτική και στον προσανατολισμό της. Με την έννοια πια ότι πρέπει να αποτελέσει την Ήπειρο εκείνη και, και τον πολιτικό χώρο, την Ένωση, την οικογένεια που θα αναλαμβάνει πρωτοβουλίες και θα παίξει το ρόλο της ευημερίας και της ειρήνης, γιατί η Ευρώπη έχει πάθει, έχει πονέσει από τους πολέμους. Έχει πάθει, ακριβώς. Και ακριβώς αυτός είναι και ο ρόλος, σε βάση περιπτώσει, ο ιδρυτικός της Ευρώπης, δηλαδή να σταματήσουν οι πολεμικές συγκρούσεις και οι πόλεμοι στην περιοχή. Και δυστυχώς μας γυρίζει πολλά χρόνια πίσω. Αυτή τη στιγμή έχουμε έναν πόλεμο με πραγματικά πυρά και έχουμε και έναν υβριδικό πόλεμο, ο οποίος σχετίζεται με κυβερνοεπιθέσεις, με διασπορά ψευδών ειδήσεων. Είναι και τα social media που έχουν και το καλό τους, γιατί μπορούν και οι πολίτες να δείξουν την πραγματικότητα στον έξω κόσμο, έξω από τα σύνορά τους, αλλά έχει και τα αρνητικά. Εδώ χρειάζεται ένα ρυθμιστικό πλαίσιο. Και ποιος μπορεί να είναι ο ρόλος της ψηφιακής τεχνολογίας, γιατί ξέρετε, είμαστε στην εποχή της τεχνητής νοημοσύνης, των αλγορίθμων και όλα αυτά τα χειρίζονται μεν άνθρωποι, δίνουν τα δεδομένα, αλλά ποιος κρίνει τι είναι αντικειμενικό αναλυτικά και τι δεν είναι? Βάλατε πολλά ζητήματα σε ένα ερώτημα. Καταρχήν θέλω να ξεχωρίσω το γεγονός των κυβερνοεπιθέσεων και της κυβερνοασφάλειας και της κυβερνοάμυνας, όπου πρέπει να αποτελεί πρώτη στην προτεραιότητα από τη στιγμή που η ψηφιακή μετάβαση και κρίσιμες υποδομές, λιμάνια, αεροδρόμια, εφοδιαστική αλυσίδα, επικοινωνίες, όλα αυτά πρέπει να προστατευθούν απέναντι στις οποιασδήποτε τύπου απειλές, ανεξαρτήτως τώρα με την κατάσταση που βιώνει η Ευρώπη λόγω του πολέμου. Αλλά απέναντι σε αυτό η Ευρώπη έχει κάνει κάποια σημαντικά βήματα, ειδικά επί των ημερών μας επί κυβέρνησης του ΣΥΡΙΖΑ. Αναβαθμίστηκε ο Ευρωπαϊκός Οργανισμός σε επίπεδο Ευρωπαϊκού Οργανισμού για την Κυβερνοασφάλεια, ο ΕΝΙΖΑ, ο οποίος ιρίστον παρόδο εδρεύει στην Ελλάδα και αυτός είναι που πρέπει να στηριχθεί σε όλα τα επίπεδα προκειμένου να αναλάβει πρωτοβουλίες για να ανταπεξέλθει στην ασφάλεια των πληροφοριακών συστημάτων. Δηλαδή όλα αυτά που είπαμε νωρίτερα και για τις κρίσιμες υποδομές, αλλά ταυτόχρονα και για το δημόσιο και για τον ιδιωτικό τομέα. Αυτό είναι το ένα κομμάτι. Το δεύτερο κομμάτι τώρα που λέτε για τα fake news και τα social media κλπ. Εγώ θα θέλω να είμαι πολύ σαφής. Ένας πόλεμος και μπας περιπτώσει ο οποίος αφορά όλη την Ιφίλιο και όλη η ανθρωπότητα, η παγκόσμια κοινότητα έχει στραμμένα τα βλέμματά της σε αυτό, είναι λογικό να γίνεται και με όρους προπαγάνδας. Είναι πολύ λάθος η Ευρώπη να αποφασίσει αυτή την περίοδο να πάει και να ρυθμίσει το πλαίσιο της διασποράς ψευδών ειδήσεων και της διοχέτευσης ενημέρωσης. Όταν γνωρίζουμε ότι σε επίπεδο πολέμου είναι εκ των ουκάνευ η διακίνηση των fake news εκατέρωθαν. Να. Δεν μπαίνω στην ουσία τώρα ποιος έχει δίκιο και ποιος έχει άδικο. Και αυτό πρέπει να μας απασχολήσει εξαιρετικά σοβαρά από το γεγονός ότι η ίδια η Ευρώπη σέβεται τις ελευθερίες, το δικαίωμα στην ελευθερία της έκφρασης, στην ελευθερία της γνώμης, ακόμα και στην ανώνυμη δημοσιοποίηση ή παρέμβαση ανώνυμα στο διαδίκτυο. Τα έχει σεβαστεί και τα έχει θεσμοθετήσει η Ευρώπη στο παρελθόν. Μην ξεχνάμε τα blog, ας πούμε, τα οποία ήταν ανώνυμα. Ναι, θέλει μία προσοχή για να μην Άρα λοιπόν θέλει μία προσοχή, γιατί αυτή τη στιγμή ενδεχομένως να προσπαθήσει μέσω της ρύθμισης ενός πλαισίου να ανταπαντήσει απέναντι στις όποιες διαρροές συμβαίνει εκ μέρους της ρωσικής πλευράς, αλλά κινδυνεύει να μπει σε ατραπούς επικίνδυνες για ζητήματα ελευθερίας, της έκφρασης, δημοκρατίας και ελευθεριών. Και είναι πάρα πολύ σοβαρό. Η Ευρώπη αυτά τα έχει πάρα πολύ ψηλά και πρέπει να τα προασπίσει με κάθε τρόπο. Τώρα, στο ζήτημα τώρα της ψηφιακής, για να έρθω και σε αυτό, οφείλουμε να είμαστε πάρα πολύ σοβαροί
γιατί τα ζητήματα και τα διλήμματα που αναδεικνύονται και οι κίνδυνοι είναι πολλοί. Άρα το πλέγμα των πρωτοβουλειών και των δράσεων πρέπει να είναι πολυεπίπεδοι. Για παράδειγμα, το 2008 όταν πουλήθηκε ο ΟΤΕ, σας φέρω ένα παράδειγμα, είχαμε τότε μαζί με τον ΟΤΕ πουλήθηκε και ο ΕΛΑΣΑΤ, ο δορυφόρος που είχαμε, ο στατικός δορυφόρος που είχε η χώρα. Ξέρετε, αν δεν είχαμε ανακτήσει την τροχιακή θέση, αυτό ξέρετε είναι οικόπεδο, διαστημικό οικόπεδο, το οποίο το κατοχυρώνει η χώρα, είναι περιουσία της χώρας. Αν δεν είχαμε στείλει λοιπόν τον ΕΛΑΣΑΤ 4 το 2018, ο οποίος εκτοξεύτηκε από τη Γουινέα, θα είχαμε χάσει την τροχιακή θέση. Η εξασφάλιση τροχιακής θέσης της χώρας για γεωστατικό δορυφόρο είναι εξαιρετικά σημαντική για τις τηλεπικοινωνίες σε περίπτωση που δεχτεί η χώρα κάποια επίθεση και κοπούν οι άλλου είδους τηλεπικοινωνίες, οι σταθερές τηλεπικοινωνίες ή οι ασύρματες τηλεπικοινωνίες. Άρα λοιπόν δεν γίνεται η χώρα να επαφίεται στο να επικοινωνήσει και να έχει τηλεπικοινωνιακή υποστήριξη από δορυφόρους άλλων χωρών που ενδεχομένως σε μια επίθεση πολεμική που δεχτεί η χώρα μας κοπούνε επειδή τους εκμεταλλεύεται κάποιο άλλο κράτος. Πρέπει να είναι αυτόνομοι. Αυτό λοιπόν εξασφαλίστηκε. Άρα ένα πλέγμα είναι αυτό. Ένα δεύτερο, για παράδειγμα, είναι να διασφαλίσεις όλες τις κρίσιμες υποδομές απέναντι στις κυβερνοεπιθέσεις και την κυβερνοασφάλεια. Και μία σειρά άλλων προτάσεων που τράπεζες, πρέπει. Ενέργεια, εφοδιαστική αλυσίδα. Εφοδιαστική αλυσίδα, ναι. Σωστά. Μεταφορές. Χρειάζεται βέβαια. Για να είμαστε δίκαιοι, ο ΕΝΙΖΑ είναι ο Ευρωπαϊκός Οργανισμός, εδρεύει στην Ελλάδα, όπως είπαμε. Έχει υιοθετήσει και ενσωματώσει μια ευρωπαϊκή οδηγία για τα πληροφορικά συστήματα, την οδηγία NIS. Αυτή χρειάζεται και επικαιροποίηση στη βάση των νέων δεδομένων. Ταυτόχρονα πρέπει όλα τα υπουργεία και όλοι οι οργανισμοί, οι κρίσιμοι οργανισμοί ιδιαιτέρως, να προσαρμοστούν στις επιταγές αυτής της ευρωπαϊκής οδηγίας, άρα δηλαδή να ορίσουν υπεύθυνους ασφαλείας για τις κρίσιμες κυβερνοεπιθέσεις, να υπάρχει συντονισμός πλέον είναι στο Υπουργείο Ψηφιακής Διακυβέρνησης, για άλλου είδους επιθέσεις είναι το Υπουργείο Άμυνας, είναι σε συνεργασία με το Υπουργείο Άμυνας, αλλά κάποιος πρέπει να έχει το ρόλο του συντονιστή και αυτό τον καθορίζει η οδηγία που είχαμε ψηφίσει το 2018. Άρα λοιπόν είναι ένα συνολικό πλέγμα δράσεων. Ουσιαστικά είναι μια διαρκής επικαιροποίηση. Βεβαίως. Παρακολουθούμε και παρεμβαίνουμε. Αναμφίβολα. Γι' αυτό το θέμα μίλησε και η κυρία Εύα Καηλία, την πρόεδρος του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου. Να πάρουμε μια γεύση από την τοποθέτησή της. Οι κυβερνοεπιθέσεις μπορούν πραγματικά να αποβούν μοιραίες. Έχουμε ήδη εργαστεί με εισηγήτρια των σοσιαλδημοκρατών στην οδηγία NIS2, Network Information Systems. Ουσιαστικά τι κάνουμε, επεκτείνουμε τις υποχρεώσεις πλέον και επεκτείνουμε σε όλους τους κλάδους τις υποχρεώσεις για περαιτέρω κυβερνοασφάλεια από το σχεδιασμό των συστημάτων και όχι απαντώντας σε μια επίθεση με ποινές. Αυτό που θέλουμε λοιπόν να κάνουμε είναι να θωρακίσουμε όλες τις επιχειρήσεις, να υπάρχει μια εναρμόνιση των κανόνων και να επεκταθεί και στο δημόσιο και στον ιδιωτικό τομέα, χωρίς να είναι οι κυρώσεις τέτοιες που να επιτρέπουν κάποιον να επιλέξει απλώς να απαντήσει αν τον πιάσουν ότι είχε εκθέσει ανθρώπους σε κίνδυνο τα δεδομένα τους, αλλά να είναι τόσο μεγάλος ώστε να συμφέρει κανείς να σχεδιάσει όλο του το σύστημα λειτουργίας με τα στάνταρ στις προδιαγραφές που του προτείνονται από την Ευρώπη και φυσικά με την μέγιστη ασφάλεια που έχουμε ζητήσει πια να υπάρχει από τις εταιρείες που έχουν σχέση με τις υποδομές, ακόμα και με τις εφοδιαστικές αλυσίδες, μέχρι και το δημόσιο τομέα. Ευθύνη θα έχουν πια και οι διοικήσεις για το αν τήρησαν ή αν έχουν φροντίσει να θωρακίσουν τα συστήματα. Καθώς, ξέρετε, αν διαρρεύσουν προσωπικά δεδομένα, αυτό δεν έχει επιστροφή, όσο μεγάλη και αν είναι η ποινή. Άρα, οφείλουμε να φροντίσουμε τη στιγμή που εξελίσσονται τόσες τεχνολογίες με ραγδαίους ρυθμούς, να πηγαίνουν παράλληλα με την κυβερνοασφάλεια για να μπορεί και ο κόσμος να αισθάνεται ασφαλής, αλλά και να χρησιμοποιεί αυτές τις νέες τεχνολογίες χωρίς να αντιμετωπίσουμε προβλήματα κατόπιν εορτής. Ως προς τα κρυπτονομίσματα, έχουμε δύο διαφορετικά. Το ένα είναι εκείνα που χρησιμοποιούνται μόνο για συναλλαγές και το δεύτερο είναι εκείνα που λειτουργούν ως securities. Έχουμε δύο κανονισμούς, οι οποίοι τώρα είναι αλληλένδετοι, αλληλοσυμπληρώνουν ένας τον άλλον, το DLT και το MiCA. Ουσιαστικά αρχίζουμε και ρυθμίζουμε πια αυτόν τον ενδιαφέρον τομέα. Νομίζω ότι έχουμε πάρα πολλές δυνατότητες χρησιμοποιώντας κρυπτονομίσματα και όχι μόνο προβλήματα, καθώς την ίδια στιγμή που τα χρησιμοποιεί η Ρωσία για το λόγο που αναφέρατε,
πάρα πολλοί γνωστοί μου χρησιμοποιούν τον ίδιο τρόπο για να χρηματοδοτήσουν τη στήριξή τους στην Ουκρανία. Άρα, καλό είναι να έχουμε υπόψη μας ότι η τεχνολογία είναι στα χέρια των ανθρώπων και η χρήση είναι αυτή που πρέπει να συντονιστεί. Τώρα, το κομμάτι της νομοθεσίας που είχα εγώ, το DLT, αφορά ένα πλαίσιο, ένα προστατευτικό πλαίσιο ώστε να ελεγχθεί, να δοκιμαστεί η τεχνολογία σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Είναι, θα έλεγα, πρωτόγνωρο να φτιαχτεί ένα sandbox που να είναι ευρωπαϊκό, ώστε να μην έχουμε διαφορετικές νομοθεσίες εθνικές, αλλά να μπορέσουμε να την δοκιμάσουμε σε όλη την Ευρώπη και να καταλάβουμε αν υπάρχει ρίσκο για τον καταναλωτή, για τον επενδυτή και φυσικά για το οικονομικό μας σύστημα. Νομίζω κάτι θέλετε να σχολιάσετε και να συμπληρώσετε σε σχέση με αυτά που είπε η κυρία Καϊλή. Ναι, γιατί το θέσατε και νωρίτερα, το έβαλε και η Επίτροπος, η Αντιπρόεδρος της Επιτροπής, η κυρία Βεστάγκερ, το έβαλε και η κυρία Καϊλή. Το θέμα των κρυπτονομισμάτων, των ψηφιακών νομισμάτων, να το πούμε σωστά, γιατί το κρυπτονόμισμα σημαίνει η κρυπτογράφηση, το επίπεδο δηλαδή ασφαλείας που μπορεί να έχει κάποιο νόμισμα και πώς μπορεί, ας πούμε, να διασφαλίσει την αξία του. Ξέρετε, αυτό δεν είναι αμιγώς ψηφιακό ζήτημα. Το ότι είναι ψηφιακό το νόμισμα δεν το κάνει και ψηφιακό θέμα. Κατά τη γνώμη μου, είναι αμιγώς πολιτικό και οικονομικό θέμα. Mm-hmm. Άρα, εκ των πραγμάτων, οφείλει αυτό το ζήτημα, το εκάστοτε ψηφιακό νόμισμα. Είναι όμως μια συναλλαγή, η οποία δεν γίνεται μέσω τραπέζης. Είναι φυσικά μια συναλλαγή ιδιωτική. Είναι μια οποιασδήποτε τύπου και φύση συναλλαγή να υπάρχει, mm-hmm. αλλά είναι ψηφιακή όμως, σε ψηφιακό και όχι σε υπαρκτό, εν πάση περιπτώσει. Σε αντίκρισμα, σε τραπεζικό σύστημα. Άρα ακριβώς εκεί πέρα έγκυται το πολιτικό ζήτημα που βάζω και το οικονομικό. Δηλαδή πρέπει το εκάστοτε κρυπτονόμισμα, το εκάστοτε ψηφιακό νόμισμα να οριοθετηθεί απέναντι στο νόμισμα που έχει η Ευρώπη. Το ευρώ, ναι, το κοινό μας νόμισμα. Σε αυτό δεν μπορεί να μην παίξει ρόλο το κάθε κράτος και η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα. Δηλαδή το τι ισοτιμία θα έχει και το τι σημαίνει η αγοραστική δύναμη για την εγχώρια ενιαία, για την ευρωπαϊκή ενιαία αγορά, ναι, είναι κάτι πολιτικό, οικονομικό και βασικό που πρέπει να απασχολεί στην Ευρώπη. Δεν είναι αμιγώς ψηφιακό, θέλω να πω. Αυτό που απασχολεί που θα έπρεπε να απασχολεί την ψηφιακή πλευρά είναι η ασφάλεια των νομισμάτων, να υπάρχει δηλαδή τέτοιο επίπεδο κρυπτογράφησης προκειμένου να διασφαλίζει η κατοχή κάποιου ποσού σε ψηφιακά νομίσματα να μην υποκλαπεί, να μην δεχτεί, εν πάση περιπτώσει, να μην διαρρεύσει, να μην αντιληφθεί πληροφορία που είναι αυστηρά προσωπική. Mm-hmm. Αλλά το τι ισοτιμία θα έχει, τι αγοραστική δύναμη, τι μπορείς να κάνεις με το εκάστοτε κλπ, αυτό θα πρέπει να αποτελέσει αντικείμενο της Ευρώπης σε επίπεδο Υπουργών Οικονομικών και σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας. Και βασικό είναι, το έβαλε και η κυρία Βεστάγκερ και θέλω να το σημειώσω και εγώ με τη σειρά μου, ότι πρέπει να κριθεί και να υπολογιστεί το τι ρύθμιση και αν θα μπει ρύθμιση με τον παραγόμενο πλούτο, ναι, των κρατών μελών. Είναι πολύ βασικό. Δηλαδή, αν είναι για παράδειγμα να κοπούν κρυπτονομίσματα αφιδώς, τα οποία δεν ξέρω και εγώ τι ισοτιμία μπορεί να έχουν ή τι αντιστάθμισμα κλπ, χωρίς να υπάρχει και να κάνουν τα κράτη τα φτωχότερα, να τα κάνουν ακόμα πιο φτωχά και τα κράτη τα πιο προηγμένα και πιο ανεπτυγμένα οικονομικά, ναι, να τα κάνουν πιο ισχυρά. Όμως, όπως είδα και την κυρία Βεστάγκερ, αυτό που είπε είναι ότι εμείς το παρακολουθούμε. Ναι, δεν είπε περισσότερα, γιατί προφανώς είναι σε μια διαδικασία ότι προσπαθούν να ζυγίσουν, ναι, και να σας πω, δεν είναι και αρμοδιότητά της το κάτω-κάτω. Ναι. Το λέω και πάλι. Σε κάθε περίπτωση, επειδή είναι ένα πολύ εξειδικευμένο θέμα, να έρθουμε λίγο στα θέματα, ναι, της καθημερινότητας των πολιτών. Έτσι, έχει σημασία. Γιατί υπάρχουν κάποιοι στόχοι. Πάντως είναι να πω μόνο αυτό, γιατί μας παρακολουθούν και πολίτες, να μην τσιμπάνε, ναι, στο εύκολο της συναλλαγής με κρυπτονομίσματα. Γιατί ανά πάσα στιγμή, όταν δεν έχει αυτό μία ισοτιμία και ένα αντίκρισμα, μπορεί η αξία που έχει σήμερα αύριο να είναι μηδέν. Ναι. Αυτό πρέπει να το γνωρίζουν οι πολίτες. Λοιπόν, λέμε για τους στόχους τώρα της ψηφιακής μετάβασης. Είναι άλλη μεσοπρόθεσμη, άλλη μακροπρόθεσμη. Πάντως είναι στον ορίζοντα του 2030. Τώρα, στο 2025, θα πρέπει εμείς να έχουμε 70% ψηφιακές δεξιότητες. Φαντάζομαι, εννοούμε τις βασικές ψηφιακές δεξιότητες. Εμείς είμαστε αυτή τη στιγμή, σαν Ελλάδα, στο 51% και η Ευρώπη, στο μέσο όρο της, στο 58%. Είναι εφικτό να αποκτήσουν σε αυτό το διάστημα, που είναι ουσιαστικά 3 χρόνια, ψηφιακές δεξιότητες, επαναλαμβάνω, βασικές? Κυρία Κουλούρη, κοιτάξτε να δείτε. Οι νέες απαιτήσεις και οι νέες συνθήκες απαιτούν σχέδιο, απαιτούν αποφασιστικότητα, απαιτούν και πρωτοβουλίες. Εσείς προτείνατε δομές. Εμείς προτείναμε σταθερές διαζώσεις δομές, ναι, οι οποίες θα είναι δημόσιες. Αυτές οι διαζώσεις δομές θα πρέπει
με ευθύνη του κράτους και με συνεργασία των πανεπιστημίων και των κοινωνικών φορέων και των εταίρων, των κοινωνικών εταίρων, να στηθούν δομές τέτοιες ικανές να απαντήσουν στον ψηφιακό αναλφαβητισμό, ο οποίος δεν συναντάται, θέλω να σας κάνω γνωστό, μόνο στις μεγαλύτερες ηλικίες. Συναντάται και σε νεότερους ανθρώπους. Ναι. Δηλαδή, εγώ γνωρίζω ανθρώπους οι οποίοι, για παράδειγμα, δεν έχουν τη δυνατότητα ή δεν γνωρίζουν να κάνουν μια συνδιαλλαγή. Ενός υπολογιστή, αν το θα σας έλεγα, μόνο, ακόμα και αυτό. Ακόμα και αυτό που λέτε. Ή, ας πούμε, να κάνουν μια τραπεζική συναλλαγή. Μέσω ίντερνετ. Μέσω ίντερνετ. Ναι. Άρα, λοιπόν, ενδεχομένως. Οι ανισότητες εννοείται είναι υπαρκτές και διευρύνονται όταν μπαίνουν νέες ανάγκες, αλλά δεν είναι μόνο ηλικιακός διαχωρισμός. Mm-hmm. Να το ξεκαθαρίσω το αυτό. Το ψηφιακό, η ψηφιακή μέρημνα λοιπόν, δεν είναι ένα σχέδιο που βοηθά σε αυτή την κατεύθυνση, είτε με εξοπλισμό, είτε με γνώση, καταρχήν, με επιμόρφωση. Επειδή δεν είναι γνωστό, θα σας πω ότι η ψηφιακή μέρημνα ήταν η πρόταση που έκανε ο ΣΥΡΙΖΑ και εγώ προσωπικά, ως τομεάρχης ψηφιακής διακυβέρνησης μαζί με το Τμήμα Παιδείας και τον Νίκο Τοφίλη, για τις εικόνες της ντροπής, κατά τη γνώμη μου, που είδαμε τον καιρό της πανδημίας που ίσχυσε η τηλεκπαίδευση, ότι παιδιά στο καφενείο, σε ένα απομακρυσμένο χωριό ορεινό, αν θυμάμαι καλά, της Αρκαδίας, είχαν μαζευτεί για να κάνουν τηλεκπαίδευση από ένα τάμπλετ 7-8 παιδιά. Ναι, σε ένα καφενείο, γιατί δεν είχαν ίντερνετ, δεν είχαν εξοπλισμό κλπ. Δόθηκαν αρκετά τάμπλετ. Ήταν η πρότασή μας λοιπόν τότε να δοθεί εξοπλισμός με οικονομικά και εισοδηματικά κριτήρια σε όλους τους μαθητές. Και πράγματι η κυβέρνηση το υιοθέτησε αυτό και έπρεπε να το κάνουμε. Ήταν δικιά μας πρόταση αυτό. Και υπάρχει και καινούριο πρόγραμμα που τρέχει. Δηλαδή, ναι. Θέλω να πω, δεν σταμάτησε. Υπήρξαν εκεί. Προβλήματα, να σας πω την αλήθεια. Υπήρξαν, για παράδειγμα, ενδεχομένως άνθρωποι οι οποίοι βρίσκονται σε μεταπτυχιακές σπουδές. Οι οποίοι και αυτοί μπορεί να μην έχουν την οικονομική δυνατότητα να αγοράσουν ή να εξοπλιστούν. Ναι. Το ότι έχουν έναν υπολογιστή δεκαετίας δεν σημαίνει ότι είναι ικανός αυτός ο υπολογιστής να ανταποκριθεί και στις σύγχρονες ανάγκες. Μπορεί να θέλουν να αναβαθμίσουν τον εξοπλισμό τους, αλλά ναι. ταυτόχρονα να σπουδάζουν. Άρα, από λοιπόν, την άλλη, έχεις έπρεπε τον εξοπλισμό, να διευρύνουν. Να έχει και τη σύνδεση. Και εδώ πρέπει είναι να έχει τα θέματα των υποδομών πολύ σωστά. Και τη ευρυζωνικότητα. Άρα και λοιπόν, να τα βάλουμε λίγο σε μια σειρά. Χρειάζεται να κάνει σταθερές διαζώσεις δομές όπου θα δώσει βασικές δεξιότητες στον πληθυσμό. Δύο. Να δώσεις την πρόσβαση, δηλαδή τον εξοπλισμό για να συνδεθεί κάποιος mm-hmm. και να έχει τη δυνατότητα να κάνει ψηφιακές συναλλαγές. Και τρίτον, να έχει και ευρυζωνικότητα, συνδέσεις δηλαδή σταθερές και με μεγάλο εύρος, με ταχύτητα μεγάλη δηλαδή, με υψηλή ταχύτητα, προκειμένου να μπορεί απρόσκοπτα να έχει πρόσβαση στη ροή πληροφορίας, στην ψηφιακή ροή πληροφορίας. Για παράδειγμα, τηλεργασία. Μπορεί κάποιος να κάνει τηλεργασία αν δεν μπορεί ή είναι πανάκριβο το ίντερνετ για να συνδεθεί σε αυτήν ή δεν μπορεί να πληρώσει το μήνα μία σταθερή σύνδεση. Mm-hmm. Εδώ έχουμε το εξής παράδοξο. Να είμαστε η χώρα στην Ευρώπη με το ακριβότερο και αργότερο ίντερνετ. Και αυτό όχι μόνο ψηφιακή μετάβαση και ψηφιακή επανάσταση δεν υποδηλώνει, αλλά υποδηλώνει ότι έχουμε τεράστιο έλλειμμα σε ζήτημα υποδομών. Και εδώ έχει τεράστια ευθύνη η κυβέρνηση, το έθεσα και στην συνεδρίαση που είχαμε νωρίτερα, ότι ένα έργο εμβληματικό, ένα ΣΔΙΤ, μια σύμπραξη δημοσίου-ιδιωτικού τομέα, όπου το δημόσιο μαζί με ευρωπαϊκά κονδύλια βάζει 870 εκατομμύρια και οι πάροχοι τηλεπικοινωνιών, οι τρεις μεγάλοι πάροχοι, βάζουν και αυτοί τις επενδύσεις, τις δικές τους ιδιωτικές, προκειμένου να πάει η οπτική ίνα παντού, η οποία οπτική ίνα θα μπορέσει να δώσει και τις υψηλές ταχύτητες και να συνδεθούν και οι χρήστες σε αυτό, θα μειώσει όμως ταυτόχρονα και τις τιμές για να έχουν και πρόσβαση σε αυτές τις υπηρεσίες οι πολίτες. Mm-hmm. Για παράδειγμα, είδαμε, ας πούμε, το πρόσφατο διάστημα, νομίζω το φθινόπωρο το περασμένο, την υποχρέωση όλα τα καταστήματα να υποβάλουν τα τιμολόγια ηλεκτρονικά, να βγάζουν ζήτα και να στέλνεται στην ΑΔΕ. Δεν έχει όμως αναρωτηθεί η κυβέρνηση αν μπορούν όλα τα καταστήματα, αν έχουν καταρχήν ίντερνετ στις απομακρυσμένες περιοχές, στις νησιωτικές περιοχές, στις ορεινές. Μπορούν λοιπόν να βάλουν μια τέτοια σύνδεση. Δεν μπορούν γιατί δεν έχει φτάσει η οπτική ίνα. Δεν μπορούν γιατί δεν έχει φτάσει το καλώδιο ή μπορεί να είναι πολύ λίγοι κάτοικοι και να μην έχει επενδυτικό ενδιαφέρον από τον πάροχο. Mm-hmm. Άρα λοιπόν πρέπει το κράτος εκεί πέρα να παρέμβει, να αφήσει τον πάροχο απ' έξω, να μην έχει στόχο το κέρδος, ούτως ώστε όλοι οι πολίτες να έχουν πρόσβαση στις ευρυζωνικές υπηρεσίες. Και ταυτόχρονα θα πρέπει αυτό το κόστος, γιατί τώρα αναγκάζονται να το κάνουν μέσω 4G κάρτας ή 5G κάρτας, με πακέτα τα οποία είναι πανάκριβα και τα χρειάζονται. Μου έτυχε περίπτωση, για παράδειγμα, στη Θεσπρωτεία, όπου ένα καφενείο παίρνει την ταμιακή από κάθε βράδυ στο σπίτι και τη συνδέει την ταμιακή, γιατί είναι online πλέον, στη σταθερή σύνδεση στο σπίτι, για να μπορέσει να εκδώσει ζήτα. Αυτά
είναι οπισθοδρόμηση. Mm-hmm. Επειδή προχωράμε και στην ψηφιοποίηση του δημοσίου και επειδή και οι επιχειρήσεις περνάνε θετική τους μετάβαση, έχει σημασία και η επιμόρφωση των εργαζομένων και στο δημόσιο και στον ιδιωτικό τομέα. Πείτε μου δύο λόγια και για την εκπαίδευση των πληροφορικάριων. Καταρχήν πρέπει να δώσουμε βάση να υπάρξουν πληροφορικάριοι στη χώρα. Δηλαδή, θεωρώ ότι η ελάχιστη βάση εισαγωγής ήταν ένα πλήγμα για την τριτοβάθμια εκπαίδευση. Να κοπούνε δηλαδή άνθρωποι, μαθητές, οι οποίοι θέλουν να σπουδάσουν πληροφορική, να μην μπορούν να μπουν στην τριτοβάθμια εκπαίδευση και να τελειώσουν μια σχολή. Δεύτερον, πρέπει να δοθούν οικονομικά και φορολογικά κίνητρα, φορολογικά δηλαδή και ασφαλιστικά κίνητρα στις επιχειρήσεις, ούτως ώστε οι πληροφορικάροι που βγαίνουν από τα ελληνικά πανεπιστήμια και που σας διαβεβαιώ, επειδή είμαι κι εγώ ένας τέτοιος από το Πολυτεχνείο Κρήτης, έχουν πάρα πολύ υψηλές γνώσεις, υψηλό επίπεδο κατάρτισης και δεξιότητες και υψηλό επίπεδο προγραμματισμού. Αυτοί οι άνθρωποι για να μείνουν στη χώρα θα χρειαστεί να έχουν ικανοποιητικούς μισθούς. Για να τους αντέξουν αυτούς τους μισθούς επιχειρήσεις, θα πρέπει το κράτος να τους δώσει φορολογικά και ασφαλιστικά κίνητρα σε επιχειρήσεις σταθερά. Αυτός είναι στόχος ψηφιακής σύγκλησης. Δηλαδή το να έχει πληροφορικάριους η χώρα και η Ευρώπη συνολικά. Και ταυτόχρονα βάζει και φυλετικό όριο. Δηλαδή πρέπει να έχει και γυναίκες πληροφορικάριους. Αυτό λοιπόν είναι ένας στόχος που εγώ νομίζω ότι θα μείνουμε πίσω με αυτές τις αιμονικές επιλογές που έχει υιοθετήσει η κυβέρνηση ως προς το κομμάτι της εκπαίδευσης. Ένα είναι αυτό. Ένα δεύτερο, οι επιχειρήσεις, επειδή αναγκαστικά θα πρέπει να εξελιχθούν και να πάνε στο κομμάτι του το ψηφιακό, δηλαδή να φτιάξουν ηλεκτρονική αποθήκη. Να ξέρουν ανά πάσα στιγμή στον υπολογιστή τι προϊόντα έχουν, τι κωδικό και σε τι απόθεμα. Να κάνουν ηλεκτρονικά τιμολόγια. Να λειτουργούν υπηρεσίες cloud. Δηλαδή, για παράδειγμα, θέλει ένας να ανοίξει τον κειμενογράφο ή ένα Excel, ένα έγγραφο λογισμικό, πώς το λένε, λογιστικό φύλλο. Θα πρέπει να έχει υπηρεσία cloud για να μπορεί να λειτουργήσει. Άρα, για να μπορέσει να μπει σε αυτό το νέο κόσμο η επιχείρηση, οφείλει να δοθούν τα κίνητρα και οι δυνατότητες και αυτοί που θα τα χρησιμοποιήσουν να μπορούν να τα χρησιμοποιήσουν, άρα πάρει ερχόμαστε στις δεξιότητες, αλλά και όσοι εργάζονται για να μην μείνουν άνεργοι να μπορούν να καταρτιστούν. Προβλέπονται κάποια ψηφιακά κουπόνια για 100.000 νομίζω μικρομεσαίες επιχειρήσεις. Είναι πολύ λίγα, κυρία Κουλούρη. Είναι πολύ λίγα, είναι πολύ λίγα. Εδώ μιλάμε για ύψους δεξιοτήτων 1,2 δις. Και η ανησυχία μας η μεγάλη, για τη χώρα μας λέμε τώρα μόνο. Και η ανησυχία μας η μεγάλη, και αυτή είναι η βασική κριτική που έχουμε ασκήσει στην κυβέρνηση, είναι ότι αυτό το κομμάτι των δεξιοτήτων το έχει πάει στο Υπουργείο Εργασίας. Το Υπουργείο Εργασίας δεν είναι ικανό, ξέρει μόνο να κάνει κατάρτιση και μάλιστα όσες φορές έκανε, το έκανε με αγνώστου τύπου και ποιότητας προγράμματα κατάρτισης, όπως αυτά τα σκόιλ ελικίκου που έγιναν στην πανδημία. Το θέσατε και στον Υπουργό, νομίζω, ναι, το θέμα. Ναι. Ο οποίος Υπουργός, αν είδατε, δεν πήρε θέση για το γεγονός ότι δεν μπορούσαν τα προγράμματα κατάρτισης να μην είναι υπό την εποπτεία του Υπουργείου Ψηφιακής Διακυβέρνησης και του Υπουργείου Παιδείας. Άρα λοιπόν, εδώ είναι πολύ βασικό, είναι ένα μεγάλο κομμάτι των χρημάτων του Ταμείου Ανάκαμψης και Ανθεκτικότητας, οι ψηφιακές δεξιότητες. Άρα οφείλει λοιπόν η κυβέρνηση να φτιάξει τις σταθερές διαζώσεις δομές, να συνεργαστεί με τα πανεπιστήμια, να συνεργαστεί με τα επιμελητήρια, να δώσει τη δυνατότητα σε επιχειρήσεις να φτιάξουν ηλεκτρονικό κατάστημα και ηλεκτρονικό εμπόριο, να φτιάξει εργαλεία για να έχουν ηλεκτρονικά συστήματα διαχείρισης προσωπικού και αποθηκών. Άρα ένα πλέγμα δράσεων που θα αξιοποιηθεί προς όφελος της κοινωνίας και της οικονομίας, χωρίς να μένει κανένας πίσω. Αν πρέπει η εποχή να είναι συμπεριληπτική, δηλαδή να τους συμπεριλαμβάνει όλους και να μην αποκλείσει κάποιους, θα πρέπει να γίνουν γρήγορα και γοργά βήματα. Γιατί όσο καθυστερούμε, όσο δεν είμαστε έτοιμοι, αποφασιστικοί και δεν βγάζουμε τα προγράμματα, γιατί σας είπα, είμαστε πολύ ανήσυχοι για το γεγονός ότι τα κάνει το εργασίας, θεωρώ ότι οι υπαρκτές ανισότητες αντί να μειώνονται θα διευρύνουν. Μάλιστα. Να μείνουμε σε αυτά, κύριε Κάτση, και εγώ να τονίσω ότι η συζήτηση γίνεται και στο πλαίσιο της διάσκεψης για το μέλλον της Ευρώπης και ότι οι ομάδες εργασίας, αυτό που τόνισαν για τον ψηφιακό μετασχηματισμό, είναι ότι θέλουν να είναι ηθικός και ασφαλής. Και έχει την σημασία του αυτό. Να πω ένα κομμάτι για το ηθικός μόνο. Πολύ γρήγορα. Αν μου επιτρέπετε. Είναι πολύ βασικό η προστασία των προσωπικών δεδομένων. Η προστασία των προσωπικών δεδομένων, ξέρετε, στον καπιταλισμό και στην ψηφιακή οικονομία, το κεφάλαιο είναι ο ίδιος ο άνθρωπος, οι επιλογές του. Το αν εγώ ψάχνω κάτι στο ίντερνετ, τι ψωνίζω και τι καταναλωτικές συνήθειες έχω, αυτό μπορεί να αποτελέσει για κάποιον άλλο, ένα μεγάλο οργανισμό, μια μεγάλη εταιρεία, αυτό να αποτελέσει πρώτη ύλη για κέρδος. Άρα λοιπόν τα προσωπικά δεδομένα πρέπει να είναι ανωνυμοποιημένα και προστατευμένα. Μάλιστα. Γιατί είναι πολύ βασικό σε μια συνθήκη, εν πάση περιπτώσει, ψηφιακού ολοκληρωτισμού, να καταπατηθούν προσωπικά δικαιώματα και ελευθερίες. Και αυτό η Ευρώπη οφείλει να το προασπίσει. Είναι κάτι το οποίο δεν το κάνει ούτε η Αμερική, δεν το κάνει ούτε η Κίνα.
Η Ευρώπη λοιπόν πρέπει να φτιάξει όλες τις ασφαλιστικές δικλείδες εκείνες, ούτως ώστε τα προσωπικά δεδομένα και τα ψηφιακά να προστατευτούν απέναντι στους ψηφιακούς κολοσσούς. Νομίζω το τόνισαν και η κυρία Βεστάγκερ και η κυρία Καϊλή εκφράζοντας. Η κυρία Βεστάγκερ και η κυρία Καϊλή το τονίσανε. Ευρωπαϊκή Επιτροπή και το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Θα σας θυμίσω όμως μόνο ότι στην περίπτωση της Ελλάδας, δυστυχώς και δεν είχα το χρόνο να το θέσω στον κύριο Κερακάκη, είχαμε δύο αρνητικά παραδείγματα. Ένα ήταν η τηλεκπαίδευση που η ανεξάρτητη αρχή προσωπικών δεδομένων ήταν κεραυνός για τον τρόπο που έγινε η τηλεκπαίδευση και για τα προσωπικά δεδομένα των μαθητών. Ήταν κεραυνός και δεν πήραν τη γνώμη της αρχής, άρα έγινε λάθος και δεν διασφάλισαν τα προσωπικά δεδομένα. Και η δεύτερη περίπτωση ήταν για την περίοδο της πανδημίας, για την επιτήρηση, για το ποιος βγαίνει έξω με το 13033, με την Palantir. Όπου τους πιάσαμε στα πράσα, κάναμε έναν χαμό, το φέραμε το θέμα στη Βουλή, με δικιά μου πρωτοβουλία και του ΣΥΡΙΖΑ κυρίως, και όλη η κοινωνία των πολιτών και το διαδίκτυο. Και αναστείλαν τη σύμβαση και την καταργήσαν, ενώ είχε έρθει στα κρυφά. Αυτά λοιπόν τα ζητήματα είναι πάρα πολύ σοβαρά. Χρειάζεται ασφάλεια, σοβαρότητα, χρειάζεται ταυτοποίηση των χρηστών σε διπλό και τριπλό επίπεδο ενδεχομένως για πάρα πολύ σοβαρές διαδικασίες. Δεν μπορεί, για παράδειγμα, όταν βγάζει η κυβέρνηση το πρόγραμμα για την απευθείας εξουσιοδότηση, που έλυσε μια διαδικασία, την έκανε ψηφιακή. Αλλά όταν δεν έχεις δεύτερο παράγοντα ταυτοποίησης, δηλαδή ο πρώτος είναι σύνδεση με το email, ο δεύτερος παράγοντας είναι να σου έρθει ένα SMS στο κινητό ότι εσύ ταυτοποίησες, ότι εσύ κάνεις αυτή τη διαδικασία. Αν δεν έχεις λοιπόν δύο παράγοντες ταυτοποίησης, τότε μπορεί να την κάνει οποιοδήποτε άλλος για εσένα αυτή τη διαδικασία. Άρα, πολύ σοβαρό ζήτημα το ζήτημα της ασφάλειας, πολύ σοβαρό την προστασία των προσωπικών δεδομένων και των ελευθεριών. Σας ευχαριστώ πολύ για τον χρόνο σας. Και εγώ για τον χρόνο που μου δώσατε. Και εσάς σας ευχαριστούμε, κυρίες και κύριοι, που μας παρακολουθήσατε. Και καθώς σας αποχαιρετούμε, να παρακολουθήσουμε αποσπάσματα από τις τοποθετήσεις του Κυριάκου Πιερακάκη, Υπουργού Ψηφιακής Διακυβέρνησης, και του κ. Κυριαζή, ο οποίος είναι Γενικός Γραμματέας Έρευνας και Καινοτομίας. Να είστε καλά. Αυτή τη στιγμή στην Ευρωπαϊκή Ένωση έχουμε μεγάλες παρεμβάσεις οι οποίες προωθούνται πέρα και πάνω από το GDPR. Είναι ο κανονισμός για τις ψηφιακές υπηρεσίες, ο κανονισμός για τις ψηφιακές αγορές, ο κανονισμός για την τεχνητή νοημοσύνη. Τα δύο πρώτα στην Ελλάδα κυρίως τα επεξεργάζεται το Υπουργείο Ανάπτυξης. Συμβάλλουμε και εμείς σε αυτό. Το τρίτο είναι κάτι το οποίο το κοιτάζουμε περισσότερο. Αυτές οι τρεις μεγάλες παρεμβάσεις με τον τρόπο που προωθούνται συμβάλλουν ακόμη περισσότερο σε ένα κοινό στόχο. Ότι η πρόοδος τα επόμενα χρόνια θα συντελεστεί, όπως είπαμε και πριν, με βάση τις αξίες μας. Η Ελλάδα, αν δεν είχε το Ταμείο Ανάκαμψης στα χέρια της, θα αναγκαζόταν στην ψηφιακή της στρατηγική να κάνει βίαιες επιλογές ανάμεσα σε εκδοχές του αναγκαίου. Θα έπρεπε να διαλέξουμε δηλαδή ποιο από τα αναγκαία συστήματα τα οποία μας λείπουν στο πεδίο θα προτεραιοποιήσουμε. Αυτό κάναμε το 19. Με το που ξεκινήσαμε να φτιάχνουμε τη βίβλο του ψηφιακού μετασχηματισμού, καταγράψαμε τις ανάγκες. Οι ανάγκες υπερέβαιναν κατά πολύ τις χρηματοδοτικές δυνατότητες που υπήρχαν εκείνη τη στιγμή. Το Ταμείο Ανάκαμψης μας επέτρεψε να βγούμε από τη σφαίρα του αναγκαίου, να καλύψουμε το σύνολο του αναγκαίου, να μπούμε και στη σφαίρα του επιθυμητού, για να μπορέσουμε να κάνουμε μετάβαση και να καλύψουμε όχι απλά το χάσμα, να μπορέσουμε σε κάποια πράγματα να διακριθούμε κιόλας. Και το έχουμε ήδη κάνει. Σε κάποια πράγματα, στη συντριπτική πλειοψηφία των πραγμάτων, καλύπτουμε κενά. Σε κάποια πράγματα έχουμε ήδη καταφέρει να διακριθούμε. Στο θέμα της κυβερνοασφάλειας είναι πρώτη στο καθήκον αυτή τη στιγμή. Αυτό το διαχειρίζεται πιο πολύ το Υπουργείο Ψηφιακής Διακυβέρνησης. Εμείς από την πλευρά μας συμμετέχουμε σε όλο αυτό το δίκτυο της κυβερνοασφάλειας. Συμμετέχουμε εμείς ενεργά πλέον και σε συνεργασία με το Υπουργείο Ψηφιακής Διακυβέρνησης σαν Γενική Γραμματεία Έρευνας. Και ήδη έχει προχωρήσει κατά πολύ τα συστήματα αυτά της κυβερνοασφάλειας σε όλα τα προγράμματα τα οποία πρόκειται να βγουν είτε στο νέο σύστημα, στη νέα προγραμματική περίοδο, στο νέο ΕΣΠΑ όπως το λέμε, είτε σε εθνικά προγράμματα προς την κατεύθυνση αυτή. Είναι πρώτη στο καθήκον αυτό. Ξέρω ότι από παλιά συζητάμε για το θέμα της κυβερνοασφάλειας και δεν είναι μόνο για την ασφάλεια των δεδομένων τα οποία υπάρχουν για το δημόσιο, είναι γενικότερα. Η κυβερνοασφάλεια, ακούμε πολλές φορές ότι γίνονται επιθέσεις και πέφτουν τα δίκτυα ή γίνεται μία επίθεση σε κάποιο υπουργείο ή γενικότερα. Δεν σας κρύβω ότι πριν από μερικά χρόνια, όταν ήμουν Γενικός Γραμματέας στο Υπουργείο Παιδείας, πρώτη στο καθήκον ήταν τότε πάντα πώς θα διαφυλάξουμε τις πανελλαδικές εξετάσεις από ένα τέτοιο σύστημα. Αυτό το είχαμε πετύχει. Τώρα όμως τα δεδομένα μεγαλώνουν. Μεγαλώνουν με ταχύτερους ρυθμούς. Άρα πάμε σε καινούργιες μεθόδους, σε καινούργια συστήματα και προς την κατεύθυνση αυτή η χώρα έχει σκοπό να δαπανίσει αρκετά χρήματα προς την κατεύθυνση αυτή.